Έχουν περάσει πρώτες 2 μέρες μάχης, έχουν ιτηθεί οι Πέρσες και λέει ο Διόδωρος Διαβάρου, πάτε μετάφραση, το αρχαίο κείμενο είναι πάντα δίπλα, έτσι. Και ενώ ο βασιλεύς ευρίστος σε αμηχανία και πίστευε ότι κανείς πλέον δεν θα τολμήσει να πολεμήσει, ήλθε προς αυτόν ένας ντόπιος Τραχίνιος, ο Εφιάλτης, που εγνώριζε καλά όλη την ορεινή περιοχή. Αυτός παρουσιάστηκε στον Ξέξη και υπεσχέθηκε να οδηγήσει τους Πέρσες από μια στενή και απόκριμνο διάβαση, ώστε αυτοί θα τον ακολουθήσουν να ευρεθούν όπισθεν του στρατού του Λεωνίδα και με τον τρόπο αυτό να τους περικυκλώσουν και να τους εξοντώσουν εύκολα. Ο βασιλεύς έγινε περιχαρής και αφού ετίμησε τον Τραχίνιο με δώρα, τον Εφιάλτη δηλαδή, έστειλε μαζί του διανυκτός 20.000 άνδρες. Μεταξύ του στρατού των Περσών ήταν κάποιος Τυραστιάδας, Κυμαίος στην καταγωγή, άνθρωπος τίμιος και αγαθός. Αυτός απέδασε τη νύχτα του στρατόπεδο των Περσών, πήγε στον Λεωνίδα και τον πληροφόρησε καθέκαστα με τον Τραχίνιο Εφιάλτη, τα οποία ο Λεωνίδας τα γνωρούσε. Μαθαίνοντας αυτά, οι Έλληνες συνήλθαν κατά μεσάνυχτα και συσκέπτονταν για τους κινδύνους που τους απειλούσαν. Μερικοί έλεγαν ότι πρέπει αμέσως να εγκαταλείψουν τα στενά και να ενωθούν με τους συμμάχους για να σωθούν, διότι αν μείνουν θα ήταν αδύνατο να γλιτώσουν. Αλλά ο Λεωνίδας, ο βασιλεύς των Λακεδαιμονίων, επιθυμώντας να αφήσει μεγάλη δόξη στο πρόσωπό του και στους Σπαρτιάτες, διέταξε όλους τους άλλους Έλληνες να αποχωρήσουν και να σωθούν, για να δυνηθούν να αγωνιστούν με τους Έλληνες σε άλλες μάχες. Οι Λακεδαιμόνιοι όμως, είπε, πρέπει να μείνουν και να μην εγκαταλείψουν την άμυνα των στενών. Διότι είναι πρέπον αυτοί που είναι ηγέτες της Ελλάδος να αποθνίσκουν προθύμως αγωνιζόμενοι για τα πρωτεία. Αμέσως όλοι οι άλλοι ανεχώρησαν και ο Λεωνίδας μαζί με τους συντρόφους του επετέλεσαν ηρωικά και αξιοθαύμαστα κατορθώματα. Και αν και οι Λακεδαιμόνοι σαν λίγοι, εκράτησε μόνο τους θεσποιείς από τους άλλους και ο συνολικός αριθμός των στρατιωτών δεν υπερεύαινε τους 400, ήταν έτοιμος να δεχθεί τον θάνατον υπέρ της Ελλάδος. Ύστερα από αυτά, οι Πέρσες, οι οποίοι συνοδεύονταν τον Τραχίνιο, αφού παρέκαψαν τα απόκρημνα και δύσβατα μέρη, ευνηδίως έθεσαν μεταξύ 2 πυρών τον Λεωνίδα και τους στρατιώτες του. Και οι Έλληνες, αφού έχασαν κάθε ελπίδα ότι ήταν δυνατόν να σωθούν, προτίμησαν την δόξα και με μια φωνή ζητούσαν τον αρχηγό του να τους οδηγήσει εναντίον των εχθρών, πριν οι Πέρσες μάθουν ότι οι δικοί τους πραγματοποίησαν την υπερφαλάγγιση. Ο Λεωνίδας απεδέχθη την προθυμία των στρατιωτών του και τους παρήκλε να ετοιμάσουν γρήγορα το πρόγευμά τους, διότι το δείπνο τους θα το πάρουν στον Άδη. Και ο ίδιος, σύμφωνα με τη διαταγή που έδωσε, έφαγε με τη σκέψη ότι έτσι θα δυνηθεί να ανθέξει επί πολύ χρόνο και να παρατείνει τη διάρκεια της μάχης. Αφού γρήγορα ανέλαβαν δυνάμεις και ήσαν όλοι έτοιμοι, ο Λεωνίδας παρήκλε στους στρατιώτες να επιπέσουν στο εχθρικό στρατόπεδο και να φωνεύουν όσους ευρίσκουν μπροστά τους και να ορμήσουν στη σκηνή του βασιλέως. Οι στρατιώτες, σύμφωνα με τις διαταγές που έλαβαν, σχηματίζοντας εντός της νύχτας ένα συμπαγές σώμα, επέπεσαν στο στρατόπεδο των Περσών με επικεφαλή στο εφόδο τον Λεωνίδα. Οι βάρβαροι, καθώς η έφοδος ήταν απροσδόκητη και απίστευτη, έτρεχαν όλοι μαζί από τις σκηνές με πολύ θόρυβο και άτακτα. Και νομίζοντας ότι το τμήμα που είχε αποχωρήσει με τον Τραχίνιο χάθηκε και ότι ευρίσκεται μπροστά τους όλη η δύναμη των Ελλήνων, ετρώμαξαν. Γι' αυτό πολλοί εφωνεύονται από τους στρατιώτες του Λεωνίδα και ακόμα περισσότερο χάνονται χτυπημένοι από τους δικούς τους με την ιδέα ότι ήταν εχθροί. Διότι και ενύχτα τους εμπόδιζαν να αντιληφθούν περί τίνος ακριβώς επρόκειτο και η ταραχή που απλώθηκε σε όλο το στρατόπεδο συντελούσε να γίνει μεγάλη θράψη. Επειδή εφωνεύονται μεταξύ τους, καθώς η περίσταση δεν τους επέτρεπε την εξακρίβωση της καταστάσεως, διότι ούτε διαταγή αρχηγού υπήρχε ούτε καμία ερώτηση για το σύνθημα, τίποτα απολύτως το κανονικό. Αν ο βασιλεύς έμενε στη βασιλική σκηνή, θα είχε φωνευτεί εύκολα και αυτός από τους Έλληνες, και ο πόλεμος όλος θα έφτανε σε ένα σύντομο τέλος. Αλλά στη στιγμή εκείνη ο Ξέρξης είχε πηδήσει έξω από τη σκηνή προς την ταραχή και οι Έλληνες όρμησαν στη σκηνή και όσοι πρόφθασαν μέσα σε αυτή σχεδόν όλους εφώναυσαν. Και όσο διαρκούσε το νυχτερινό σκότος, περιεφέρονται εντός του στρατοπέδου και ευλόγως αναζητούν τον Ξέρξη. Και όταν ξημέρωσε, η κατάσταση συνεχίζει να αποσαφηνίστηκε. Οι Πέρσες, βλέποντας ότι οι Έλληνες ήταν λίγοι, τους αντιμετώπισαν με περιφρόνηση και απέφυγαν να συμπλακούν σώμα προς σώμα, φοβούμενοι την ανδρεία τους, αλλά τους εκύκλωσαν από τα πλάγια από πίσω, τους ετόξευαν και τους εκόντισαν από παντού, ώσπου τους εφώνευσαν όλους. Οι υπερασπιστές λοιπόν των Θερμοπυλών με τον Λεωνίδα είχαν αυτό το τέλος της ζωής τους. Αυτή είναι η τελευταία σκηνή της καταδρομικής επιχείρησης μέσα στη νύχτα του Λεωνίδα και των 300, άγνωστος πολλούς, έχει διασωθεί από τον Διόδωρο το Σκελιώτη.